Της OPR516, μηχανικός χρονογράφος, από μια εταιρεία με τεράστια ιστορία. Όπως λέει και το μότο της, Innovators by Tradition, αυτή η εταιρεία πάντα πρωτοπορούσε, έχοντας στο ενεργητικό της μεγάλα ονόματα εντός εισαγωγικών μοντέλων, όπως το Banana, το Visodate, το T-Touch το 1999. Ένας καταπληκτικός χρονογράφος με μια innovative μηχανή, μετά Α05-291. Ιδιαίτερο με αυτό το ρολόι είναι ότι είχαμε το 1970 το πρώτο PR516, όχι PRS516, και πέρσι τη αποφάσισε να το επαναλανσάρει. Έχει όλα τα vintage στοιχεία που είχε ο χρονογράφος τότε. Ένα χαρακτηριστικό που δεν το έχουν συχνά άλλοι χρονογράφοι είναι ότι μπορεί να μετράει pulsations και συγκεκριμένα μέχρι το 15 στην ουσία μετράει τους παλμούς της καρδιάς. Κάτι χαρακτηριστικό το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ σε αυτό το κομμάτι είναι το γυάλινο bezel, το πίσω κομμάτι στο οποίο μπορείς να δεις από ένα Sapphire Exhibition back, μπορείς να δεις τη μηχανή. Μια τελευταία λεπτομέρεια η οποία σίγουρα με κάνει ως λάτρη της παραδοσιακής ολογιοποίησης να επιλέξω αυτό το ρολόι είναι οι πορτοκαλί λεπτομέρειες και στο χρονογράφο και στα mini subdials. Ουσιαστικά είναι μια λεπτομέρεια που έρχεται από την τότε περίοδο του 1970. Ένας άλλος σύγχρονος όμως αυτή τη φορά σχεδιασμός χρονογράφου μπορούμε να τον βρούμε στη Longines και συγκεκριμένα στο Marco Dermat Edition. Ένα ρολόι αφιερωμένο στον σκιέρ, στο διεθνή σκιέρ που από το 2018 έχει κάνει τη συνεργασία με τη Longines και αυτό το ρολόι είναι ένα tribute σε αυτόν. Το ρολόι είναι το Longines Heritage Conquest. Είναι ένας χρονογράφος racing, καθώς έχουμε το ταχύμετρο. Πολύ ενδιαφέρον χαρακτηριστικό του συγκεκριμένου ρολογιού είναι η μηχανή του και ο τρόπος που η Longines επέλεξε να δημιουργήσει έναν αυτόματο χρονογράφο, που στην ουσία εδώ έχουμε μια μηχανή 2892 κλασική ετά που πάνω έχει ένα module χρονογράφου. Δεν είναι δηλαδή μια παραδοσιακή μηχανή χρονογράφου. Μιλάμε για μια μηχανή η οποία χτυπάει στα 4 Hz με 59 ώρες power reserve, silicon balance spring, το οποίο το κάνει ανθεκτικό σε μαγνητικά πεδία, σε σοκ που μπορεί να δεχτεί το ρολόι, αλλά και σε αυξομοιώσεις θερμοκρασίας. Το ρολόι προέρχεται από μια οικογένεια η οποία ίσως είναι πιο θρυλική στην ελβετική ορολογία όσον αφορά και την ιστορία της. Μιλάμε για ένα σήμα το οποίο είναι καταχωρημένο από το 1887 και είναι το μόνο σήμα που έχει καταχωρηθεί σαν trademark από τότε και δεν έχει αλλάξει μέχρι σήμερα, που μιλάμε δηλαδή ουσιαστικά για την κλεψίδρα της Longines με τα φτερά. Ένα άλλο πολύ ενδιαφέρον ιστορικό στοιχείο για τη Longines είναι ότι η έδρα της είναι στο Saint-Imier, το οποίο είναι ένα χωριό στην Ελβετία. Το εργοστάσιό της είναι το ίδιο από την ίδρυσή της και αποτελεί και μνημείο πολιτιστικής κληρονομιάς για την Ελβετία. Άλλη μια ενδιαφέρουσα ιστορία, εμπνευσμένη και από το ρολόι το οποίο κρατάω. Ο Rick Murray, ένας παλιός υπάλληλος της Microsoft, αποφασίζει ότι θέλει να αναγεννηθούν κάποιες εταιρείες. Έτσι προσεγγίζει τη Jenny Family για να δημιουργήσουν κάποια ρολόγια της Doxa και συγκεκριμένα το Sub 300 TAF και να επανεκδοθούν. Εκείνοι του λένε ότι αν πληρώσει εκείνος να βγουν 1000 ρολόγια, το ρολόι θα ξαναβγεί. Έτσι και έγινε. Και βγήκε πάλι η Doxa στο εμπόριο και μπορούμε να την έχουμε μαζί μας. Ένα λοιπόν ρολόι της Doxa, το οποίο είναι μοναδικό, έχει βγει τα τελευταία 2 χρόνια και είναι αναβάθμιση παλιότερου μοντέλου και μιλάμε πάλι για χρονογράφο. Είναι το Sub C Graph 2, το οποίο εδώ δεν μιλάμε για έναν racing χρονογράφο όπως μιλούσαμε για τα προηγούμενα, μιλάμε για ένα καταδυτικό χρονογράφο, ο οποίος έχει φτιαχτεί για κατάδυση, όπως έχει πει και η Doxa, εντός σπηλαίων. Μιλάμε για μηχανή σελίτα SW510, ουσιαστικά κλόνο της Vazoo 7750, βαράει στα 4 Hz με 56 ώρες power reserve. Το ρολόι είναι αδιάβρωστο στα 200 μέτρα με βιδωτή κορώνα. Και ένα χαρακτηριστικό το οποίο το κάνει να διαφέρει από τον προκάτοχό του είναι το μικρότερο μέγεθός του. Χρησιμοποιεί το κλασικό Beads of Rice Bracelet της Doxa, το οποίο στο συγκεκριμένο ρολόι δεν κάνει καθόλου taping down, αλλά όπως όλοι γνωρίζουν, εδώ μιλάμε για ένα ρολόι το οποίο είναι εργαλείο και δεν χρησιμοποιείται αποκλειστικά σαν κόσμημα.